Κατανοούμε την ανάγκη αναδιάρθρωσης και εξοικονόμησης πόρων των ΕΛΤΑ, ειδικά σε μια εποχή όπου η ανάγκη για αλληλογραφία όλο και φθήνει. Παρ' όλα αυτά όμως, στη νέα στρατηγική τους τα ΕΛΤΑ θα πρέπει να λάβουν υπόψη την ανάγκη που έχουν όλοι οι πολίτες και το δικαίωμά τους για ισόρροπη πρόσβαση στις υπηρεσίες, ειδικά για τους συμπολίτες μας που βρίσκονται σε παραμεθόριες ή σε απομακρυσμένες περιοχές, καθώς επίσης και σε ορεινές περιοχές όπου διαμένουν και πολύ ηλικιωμένοι συμπολίτες μας. Γι' αυτό το λόγο και οι βουλευτές ζητήσαμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πρόεδρο της Βουλής αλλά και τον Υπουργό Ψηφιακής Διακυβέρνησης να γίνει μια έκτακτη συνεδρίαση στη Βουλή. Έτσι λοιπόν την Τρίτη, 4 Νοεμβρίου, παρουσία του Υπουργείου, παρουσία της διοίκησης των ΕΛΤΑ αλλά και του Υπερταμείου, οι βουλευτές θα συζητήσουμε αυτή τη νέα στρατηγική, έτσι ώστε και να επιτυγχάνουμε εξοικονόμηση των πόρων αλλά και οι πολίτες μας να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες που δικαιούνται.